Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Σήμερα θα λύσουμε την απορία της μαθήτριάς μας Μαγδαλένα, η οποία μας ζήτησε να εξηγήσουμε τη διαφορά των λέξεων αποκάλυψη και ανακάλυψη. Η λέξη αποκάλυψη αναφέρεται σε μία πράξη ή ένα γεγονός που πριν ήταν άγνωστο και τώρα γίνεται γνωστό. Δηλαδή, το φανερώνουμε για πρώτη φορά. Για παράδειγμα, μπορούμε να πούμε οι αρχαιολόγοι στην έρευνά τους αποκάλυψαν άγνωστα στοιχεία για τη ζωή των ανθρώπων στην παλαιολιθική εποχή. Αποκάλυψαν δηλαδή για πρώτη φορά στοιχεία που μέχρι σήμερα δεν γνωρίζαμε. Ακόμη λέμε, μεγάλη επιτυχία των ανασκαφών υπήρξε η αποκάλυψη ενός αρχαίου οικισμού. Ενός οικισμού δηλαδή που τώρα φανερώθηκε μετά από τόσα χρόνια. Ακόμη μερικά παραδείγματα χρήσης της λέξης αποκάλυψη είναι: ο δήμαρχος έκανε την αποκάλυψη του μνημείου, δηλαδή παρουσίασε στον κόσμο το καινούριο μνημείο που δεν ήταν γνωστό πριν. Επίσης ακούμε πολύ συχνά τη φράση «ο νεαρός τερματοφύλακας ήταν η αποκάλυψη του αγώνα». Ήταν δηλαδή πολύ καλή η τεχνική του που όλοι εντυπωσιάστηκαν. Δεν ήξεραν από πριν ότι είναι τόσο καλός και δεν περίμεναν τέτοιο αποτέλεσμα. Τέλος, η λέξη αποκάλυψη χρησιμοποιείται και στη θεολογία. Αφορά τη φανέρωση αληθιών για την ανθρωπότητα μέσα από εμπειρίες και σύμβολα. Γνωστή αποκάλυψη που ξέρουμε είναι η αποκάλυψη του Ιωάννη. Από την άλλη, η λέξη ανακάλυψη αναφέρεται στην έβρεση ενός πράγματος που προϋπήρχε, αλλά ήταν άγνωστο. Λέμε δηλαδή, η ανακάλυψη της Αμερικής έγινε από τον Χριστόφορο Κολόμβο. Υπήρχε δηλαδή ως χώρα, αλλά κανείς δεν γνώριζε την ύπαρξή της προτού την ανακαλύψει ο Χριστόφορος Κολόμβος. Ακόμη, ακούμε πολλές φορές ότι έγιναν μεγάλες επιστημονικές ανακαλύψεις στον χώρο της ιατρικής. Οι επιστήμονες δηλαδή ανακάλυψαν καινούρια προϊόντα μέσα από μελέτες και έρευνες ή ανακάλυψαν το φάρμακο για τον καρκίνο, δηλαδή υπήρχαν τα προϊόντα, απλώς δεν ήταν γνωστό ότι μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για αυτή την αρρώστια. Επίσης μπορούμε να πούμε «ανακάλυψα που είχες κρυμμένες τις σοκολάτες», που σημαίνει ότι οι σοκολάτες ήταν κρυμμένες από πριν, απλώς δεν ξέραμε πού ακριβώς ήταν κρυμμένες. Με την ίδια λογική μπορούμε να πούμε «σήμερα έκανα μία ανακάλυψη, βρήκα ένα πολύ φτηνό κατάστημα». Το κατάστημα υπήρχε βέβαια από πριν, απλώς δεν το είχαμε προσέξει. Τέλος, λέμε, η ανακάλυψη ενός τόσο σημαντικού ανθρώπου ήταν μεγάλη τύχη για μένα. Ήμουν δηλαδή πολύ τυχερή που βρήκα έναν τέτοιο άνθρωπο που είχα την τύχη να τον συναντήσω στη ζωή μου. Αυτά λοιπόν για σήμερα, αγαπητοί μαθητές. Ελπίζω να βοήθησα τη μαθήτριά μας Μαγδαλένα, αλλά και όλους εσάς, στο πώς να χρησιμοποιείτε αυτές τις δύο λέξεις σωστά. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια τις δικές σας προτάσεις χρησιμοποιώντας αυτές τις λέξεις για να μάθετε τη χρήση τους. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!